Για όποιον δεν ξέρει σε σχέση με τις κρίσεις πανικού τι συμβαίνει, είμαι ο Θοδωρής και είμαι ψυχίατρος και ήθελα να ενημερώσω το ότι ναι, μεν υπάρχει το είδος της κρίσης πανικού που βλέπεις τον άλλον και το καταλαβαίνεις ότι κάτι έχει πάθει εκείνη την ώρα. Δεν με φτάνει ο αέρας, δεν μπορώ και θέλω κι άλλο. Και φρικάρει εκείνη την ώρα, το μυαλό του τρέχει σε 500 εφημεριές, τι παθαίνω, και γίνεται χαμός. Και φαίνεται και το καταλαβαίνουν και οι άλλοι ότι εκείνη την ώρα συμβαίνει κρίση πανικού. Όμως υπάρχει και ο τύπος που μπορεί να είναι και πιο κλασικός κιόλας, που δεν τον βλέπεις. Βλέπεις αυτό. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Τι συμβαίνει μέσα στο μυαλό του άλλου. Δεν φαίνεται. Προσπαθεί να μην το δείξει. Και επειδή απλά δεν κάνει την ταχύπνοια, δεν κάνει τα υπόλοιπα, πιστεύει ο κόσμος ότι όλα είναι μια χαρά. Δεν μπορώ να καταλάβω ποιο είναι το πρόβλημά σου. Και όμως μέσα στο μυαλό του γίνεται ο χαμός. Και ναι, είναι εξίσου αληθινή η κρίση πανικού με αυτόν τον τρόπο, όσο και με τον άλλον τρόπο. Επομένως, στείλε αυτό το βίντεο σε όποιον θα ήθελες να ενημερωθεί παραπάνω και ίσως και σε άτομα από τα οποία θα ήθελες να λάβεις λίγο παραπάνω βοήθεια και δεν γνωρίζουν και γι' αυτό το λόγο δεν μπορούν να το κάνουν. Και επίσης μια ευγενική υπενθύμηση για όσα άτομα όντως πάσχετε από κρίση πανικού. Παιδιά, υπάρχει λύση, αναζητήστε βοήθεια και περνάει αυτό το πράγμα. Τόσο με φαρμακευτική αγωγή όσο και με ψυχοθεραπεία.